Την Παρασκευή 15 Μαΐου, τα καλάβρητα βρέθηκαν στο επίκεντρο της καινοτομίας στην ελληνική κτηνοτροφία μέσα από ημερίδα για τα αποτελέσματα του προγράμματος Green Gen for West, που στόχο έχει να δώσει νέα δυναμική στην ελληνική προβατοτροφία μέσω της τεχνολογίας και της επιστημονικής γνώσης. Η ημερίδα ολοκληρώθηκε με θετικό κλίμα και ενεργό διάλογο ανάμεσα σε επιστήμονες και κτηνοτρόφους, επιβεβαιώνοντας πως η καινοτομία και η συνεργασία μπορούν να ανοίξουν νέους δρόμους για το μέλλον της ελληνικής κτηνοτροφίας. Έχουμε πάρα πολλή δουλειά μπροστά μας. Η γενετική βελτίωση απαιτεί χρόνο και κόπο, αλλά είμαστε πεπισμένοι ότι μόνο αυτός είναι ο δρόμος για να περάσουμε σε μια βιώσιμη κτηνοτροφία. Αυτή είναι η λύση, να έχουμε λοιπόν προϊόντα με καλές αποδόσεις και ζώα με καλές αποδόσεις, προϊόντα με καλά χαρακτηριστικά και ζώα ανθεκτικά. Από αυτό το αποτέλεσμα όταν φτάσουμε θα ωφεληθεί και ο αγρότης που θα είναι βιώσιμος, αλλά και ο καταναλωτής που θα πάρει ένα καλό προϊόν.